πάνω από 20 χρόνια παρουσία στους αγωνιστικούς χώρους. Συγχαρητήρια, Βίκη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσφορά στην περιοχή μας. Βίκη Κοσμίδα, ένα χαιρετισμό. Έχω πολύ τράξει, λες και θα πάω να παίξω αγώνες, θα τα κάνω έτσι νιώθω αυτή τη στιγμή. Είμαι πολύ συγκινημένη, μετά από 12 χρόνια στην εθνική ομάδα, πιστεύω ότι είναι η καλύτερη ανταμοιβή, το καλύτερο δώρο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με στηρίζετε. Το μεγαλύτερο μου όνειρο είναι μεσογειακή στο Βόλο. Ελπίζω, αν είμαι καλά στην υγεία μου, πάνω απ' όλα, να προσφέρω ένα μετάλλιο για την πόλη μου, γιατί πιστεύω ότι μπορώ να το δώσω και να ανέβει η ελληνική σημαία πιο ψηλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Ευχαριστώ, Περίγη. Και ένας χαιρετισμός από την παγκόσμια πρωταθλήτρια, την Αλεξία Καρυπίδη. Καλησπέρα. Ονομάζομαι Καρυπίδη Αλεξία και εγώ, όπως και η Βίκη, διορίστηκα στο δημόσιο μέσω του αθλητικού νόμου και εργάζομαι στο Υπουργείο Μακεδονίας Θράκη. Με τη Βίκη γνωριστόμαστε εδώ και πολλά χρόνια. Είμαστε από τα βασικά μέλη της εθνικής ομάδας εδώ και χρόνια. Η Βίκη πρωταγωνιστεί σε όλες τις διοργανώσεις, τόσο στο ιστορικό όσο και στους διεθνείς αγώνες. Είναι η αξιόλογη όχι μόνο σαν φίλη, αλλά και ως άνθρωπος. Είναι πολύ ψηματάρας, πάρα πολύ αγχώδης, σε σημείο που να μας εκνευρίσει και εμάς το άγχος. Και είμαι σίγουρη ότι θα πάει ακόμη πιο ψηλά, γιατί δουλεύει πάρα πολύ σκληρά και αγαπάει απίστευτα αυτό που κάνει. Να πω και εγώ έχουμε τα καλύτερα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τις δύο αθλήτριες, κύριε Νομάρχα, κύριε Αντινομάρχη.